Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τους κανόνες και τι ορίζει ο νόμος για ένα φράκτη ή ένα δέντρο και τι μπορείτε ή δεν μπορείτε να κάνετε. Μπορείτε να απευθυνθείτε στο Δήμο ή να προμηθευτείτε ένα νομικό εγχειρίδιο για να δείτε τις υποχρεώσεις σας ως ιδιοκτήτης ακινήτου σχετικά με το φράκτη ή την αφαίρεση ενός δέντρου. Εάν χρειάζεται νομικές ερμηνείες, γνώμες κλπ., μπορείτε να τις βρείτε σε νομικούς δικτυακούς τόπους ή καλώντας στο τηλέφωνο τη νομική υπηρεσία της κοινότητάς σας για να σας δώσουν νομικές συμβουλές χωρίς κανένα κόστος για σας τις περισσότερες φορές. Αν έχετε διαφορές με τους γείτονες, θα βρείτε πολλές νομικές συμβουλές στο ίντερνετ. Ξεκινήστε από το Law Handbook Online, νομικό διαδικτυακό εγχειρίδιο. Υπάρχουν συμβουλές για φράκτες, δέντρα και άλλα θέματα. Επίσης, στα Community Legal Centers, νομικά κοινοτικά κέντρα, θα σας πούν τα δικαιώματα που σας παρέχει ο νόμος. Αναζητήστε στο ίντερνετ ή στον τηλεφωνικό κατάλογο Yellow Pages. Ακόμη υπάρχουν τα κέντρα επίλυσης διαφορών, Dispute Settlement Centers, που θα σας βοηθήσουν να λύσετε τις διαφορές σας με τους γείτονες. Για ειδικές νομικές συμβουλές, συνιστώ να τις αναζητήσετε στο Law Handbook Online ή να απευθυνθείτε στο πλησιέστερο Community Legal Center.